trying to please someone. I've been painting bitter blue, always hitting walls, always trying to break the fall. Είμαστε στη Θάσο, σε μια από τις πιο όμορφες περιοχές της Χρυσής Αμμουδιάς, στο beach bar restaurant La Bohème. Το La Bohème ξεκίνησε το 1984 στην περιοχή της Καβάλας, συγκεκριμένα στο παλιό Καβάλας. Ήταν ένας χώρος εστίασης, καφέ, μπαρ, που δραστηριοποιούνταν στο παλιό, όπως είπα και πριν. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην Θάσο. Μιλάμε για το La Bohème στην ουσία νούμερο 2. Δραστηριοποιείται στην Σκάλα Ποταμιάς, βρίσκεται στη Χρυσή Αμμουδιά της Θάσου. Από πότε ξεκίνησε να λειτουργεί το κατάστημα? Έχει ξεκινήσει να λειτουργεί αρχές Ιουλίου του 2016. Πρόκειται για έναν πολυχώρο που κάποιος μπορεί να βρει τα πάντα. Δηλαδή, ξεκινάμε το πρωί με το beach bar που έχουμε τις εξαπλώστρες μας, τα πριβέ κρεβάτια μας, να το πω έτσι, και μετά συνεχίζουμε με το φαγητό. Το βραδάκι αλλάζει ο χώρος και μπορεί να προσφέρει καφέ και ποτά και λειτουργεί σαν μπαράκι. Ξεκινάμε, όπως είπαμε, κάνοντας το μπάνιο μας κάτω στις ομπρέλες, συνεχίζουμε με φαγητό και το βράδυ λειτουργεί σαν μπαράκι.